Αγαπητά μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο του Χασιμοτάκι. Μη χειρουργικές θεραπείες για το δέρμα. Θα δούμε τι σχέση έχουν με το θηροειδή αδένα και τα αυτοάνωσα νοσήματα και τι πρέπει να προσέξουμε σε αυτό το επεισόδιο Χασιμοτάκι. Αρχικά να σε παρακαλέσω πάρα πολύ να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσεις like στο βίντεο αν σου αρέσει και βεβαίως να μην ξεχάσεις ποτέ να κάνεις κοινοποίηση τα βίντεο αυτά για να γνωρίσουν κι άλλοι το Χασιμοτάκι και να γίνει μια μεγάλη παρέα που θα ενημερωνόμαστε σωστά για παθήσεις του θηροειδούς αδένα, συνόδες παθήσεις, αυτοάνωσα νοσήματα, συμπτώματα, όλα τα συναφή. Πάντα μέσα από έγκυρες μελέτες και επιβεβαιωμένα από γιατρούς. Όλες τις μελέτες και τις έρευνες στις οποίες βασίζω τα βίντεο αυτά, τα βρίσκεις κάτω στην περιγραφή των βίντεο, μπορείς να βρεις τις μελέτες αυτές και να τα μελετήσεις και εσύ περαιτέρω. Με την ηλικία αρχίζει και μειώνεται η ελαστικότητα και ο όγκος των ιστών του ανθρώπου. Αυτό συχνά συνδέεται και με την αφυδάτωση, όμως και με την ηλικία, όπου αρχίζει σιγά σιγά κάνει ελαστικότητα η επιδερμίδα μας και κατ' επέκταση το φαίνεται σε ρητίδες, σε γραμμές στο πρόσωπό μας. Είτε επειδή αρχίζει πέφτει λίγο το πρόσωπο και ο ιστός, να κάνουμε ρητίδες εδώ στη μύτη, μπορεί να κάνουμε αυτά τα μαγουλάκια που λένε εδώ κάτω, να δημιουργηθούν εδώ ανάμεσα ρητίδες ή ακόμα και η ελαστικότητα στο λαιμό μπορεί να αρχίσει να χάνει. Υπάρχουν λοιπόν διάφορες θεραπείες για να βοηθήσουν στην πιο όμορφη εικόνα του προσώπου μας. Σε αυτό το βίντεο θα πάρουμε κάποιες από τις θεραπείες και θα τις αναλύσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο. Έπειτα εσύ θα κρίνεις αν θέλεις ή όχι να προχωρήσεις στην εκάστοτε θεραπεία. Είναι η δική σου προσωπική απόφαση. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από το γυαλουρονικό οξύ. Το γυαλουρονικό οξύ είναι κύριο φυσικό μόριο και είναι υπεύθυνο για την δέσμευση του νερού την επιδερμίδα μας και κατ' επέκταση να κρατάει ενυδατωμένη την επιδερμίδα μας και ειδικά το πρόσωπό μας. Φυσικά και χρησιμοποιήθηκε τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ ως ενέσιμη μορφή για αισθητικούς σκοπούς. Φάνηκαν ωστόσο κάποιες αντενδείξεις όπως για παράδειγμα αλλεργικές αντιδράσεις, είδημα, μόλοπες, λοιμώξεις, αποχρωματισμός του δέρματος ή ακόμα και νέκρωση του ιστού. Άρα θα πρέπει εννοείται να επικοινωνηθεί αναλόγως από τον δερματολόγο τα συν και τα πλην της εκάστοτε θεραπείας και της συγκεκριμένης θεραπείας του γυαλουρονικού οξέως. Ενώ οι γιατροί σε μελέτη εξέτασαν πολύ προσεκτικά το αν αντιδρά ο θηροειδής στα αντισώματα, τα αντι-TPO και τα αντι-TG, αυτά που είναι υπεύθυνα ή αυτά που επιτίθονται στο θηροειδή αδένα, αν αυτά αυξάνονται με το γυαλουρονικό οξύ, δεν φάνηκε κάτι ξεκάθαρα, ούτε επίσης φάνηκε να χειροτερεύει κάποιο άλλο αυτοάνωσο νόσημα, όπως το σκληρόδερμα, η σκλήρυνση και άλλα αυτοάνωσα, δεν φάνηκε ξεκάθαρα μια παρενέργεια. Ωστόσο, είμαστε πιο επιρρεπείς σε φλεγμονές, γι' αυτόν τον λόγο μπορεί να υπάρξουν πιο εύκολα φλεγμονές σε άτομα που έχουν αυτοάνωσο νόσημα. Επίσης, δεν γνωρίζουμε οι αλλεργικές αντιδράσεις και οι λοιμώξεις αν οφειλόταν στο γυαλουρονικό οξύ ή στα πρόσθετα που ήταν μέσα σε αυτούς τους ενέσιμους ορούς οι οποίοι χρησιμοποιήθηκαν στη θεραπεία. Άρα γνωρίζουμε ότι υπήρχαν κάποιες αντιδράσεις, κάποιες μικρές επιπλοκές, ωστόσο αυτό θα πρέπει εννοείται να επικοινωνηθεί από τον γιατρό προς τον ασθενή, προς τον πελάτη. Ναι, προς τον ασθενή. Ενώ έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες, αναμένουμε κι άλλες γιατί ακόμα δεν είναι ξεκάθαρο. Παρ' όλα αυτά φαίνεται σε γενικές γραμμές να είναι ασφαλές. Πάμε λοιπόν στη μεταμόσχευση λίπους. Είναι κάτι το οποίο τα τελευταία χρόνια έχει χρησιμοποιηθεί πάρα πολλές φορές. Μάλιστα το 80% των πλαστικών χειρουργών έχει παραδεχτεί ότι έχει κάνει μια παρόμοια επέμβαση. Συλλέγεται λοιπόν λίπος από 20 ως 60 ml από το λιπόδι οστό, ο οποίος μετέπειτα μεταφέρεται σε ανάλογα μέρη του προσώπου όπου θέλουμε να λιένει η επιδερμίδα, να λιάνει το δέρμα, να γίνει πιο φρέσκο και να τονωθεί. Το λίπος αυτό θεωρείται ασφαλές και βιοσυμβατό υλικό, μάλιστα πέραν από τις αισθητικές επεμβάσεις χρησιμοποιείται και στην
θεραπεία κάποιων παθήσεων συμπεριλαμβανομένων και αυτοάνωσων νοσημάτων, για παράδειγμα σκληρόδερμα ή συστηματική σκλήρυνση. Αν και έχουν υπάρξει κάποιες αναφορές για αντενδείξεις, γενικότερα θεωρείται ασφαλής θεραπεία για άτομα με αυτοάνωσο νόσημα και ιδιαίτερα αυτοάνωσο του θηροειδούς αδένα, όπως για παράδειγμα χασιμοτοθηροειδίτιδα ή νόσος Graves. Lifting με νήματα. Τα νήματα αυτά είναι συνήθως ειδικά τροποποιημένα χειρουργικά νήματα, κατασκευασμένα από απορροφήσιμα υλικά. Είναι σχεδιασμένα έτσι ώστε να απορροφούνται και να παραμένουν μεν κάτω από την επιδερμίδα μέχρι και 12 μήνες, αλλά μετά φυσιολογικά να απορροφούνται από τον οργανισμό. Με ειδικές βελόνες μπαίνει προσεκτικά ο γιατρός κάτω από την επιδερμίδα σε ένα βάθος χ, όπου περνάει το νήμα και τραβάει ουσιαστικά προς τα πάνω την επιδερμίδα έτσι ώστε να γίνει ένα lifting με αυτό το νήμα, το οποίο ουσιαστικά είναι σχεδόν μια μικρή έτσι επεμβασούλα εδώ πέρα, το οποίο φτιάχνει γρήγορα είτε εδώ πέρα στο μάλι, που τραβάει ουσιαστικά το πρόσωπο προς τα πάνω και υπάρχει αυτή η αίσθηση του lifting. Χρησιμοποιείται συχνά στην περιοχή του προσώπου όπως και στο λαιμό. Οι αντενδείξεις που έχουν αναφερθεί είναι συνήθως αλλεργικές αντιδράσεις στο υλικό, αλλά περισσότερο ακόμα ότι δεν έχει απορροφηθεί καλά το νήμα και ίσως αυτό έχει να κάνει και με την ποιότητα του νήματος, αντίστοιχα με αυτό που χρησιμοποιεί ο γιατρός, όμως και με τη τεχνική του γιατρού, όπου θα πρέπει να απορροφηθεί ομοιόμορφα το νήμα και να μην υπάρχουν έτσι σβόλια από κάτω ή μικρά οζύδια που δημιουργούνται. Επίσης, οι αντενδείξεις είχαν να κάνουν με φλεγμονές, εκεί όμως θα πρέπει να γίνει σωστή δουλειά από τον γιατρό. Μπορεί να οφείλεται, ας πούμε, στη δουλειά που έκανε ο γιατρός. Τα υλικά που χρησιμοποιούνται για τα νήματα είναι ουδέτερα και συχνά χρησιμοποιούνται και για τη θεραπεία κάποιων αυτοάνωσων νοσημάτων. Ωστόσο, υπάρχει μια σχετική ευαισθησία ή υπερευαισθησία σε άτομα που έχουν αυτοάνοσα νοσήματα όσον αφορά το να κλείσουν έστω και αυτά τα μικρά ράματα, ή επίσης αυξάνεται η πιθανότητα λοιμόξεων. Οι ειδικοί αποτρέπουν προς το παρόν να γίνει τέτοιου είδους θεραπεία, τέτοιου είδους επέμβαση, γιατί απλά δεν είναι απολύτως σίγουρο από τι παράγεται πάντοτε αυτό το νήμα και τι ποιότητα έχει το κάθε νήμα αντίστοιχα. Αν μπορεί να εξακριβώσει ακριβώς και να εγγυηθεί ο δερματολόγος για την ποιότητα του νήματος, ότι πραγματικά θα απορροφηθεί σωστά, ότι δεν θα υπάρχουν εξογκώματα, ότι δεν θα υπάρχουν μολύνσεις, λοιμώξεις, φλεγμονές, τότε ίσως το συζητήσετε και πάρεις τη δική σου απόφαση. Θεραπεία με λέιζερ ή IPL. Η θεραπεία λέιζερ και IPL είναι ουσιαστικά η χρήση λέιζερ ή έντονου παλμικού φωτός, που λέγεται IPL, και χρησιμοποιείται στη δερματολογία και στην αισθητική ιατρική, όπου εκπέμπει ένα μηχάνημα ανάλογη ποσότητα φωτός σε ένταση και σε επιλεγμένο μέρος, και με την αντίστοιχη διάρκεια που θα μείνει εκεί μπορεί να βελτιώσει είτε την επιδερμίδα, είτε να χρησιμοποιηθεί για την αποτρίχωση, είτε για την τόνωση της επιδερμίδας. Παρενέργειες ενδέχεται να είναι φουσκάλες, σχηματισμός μιας κρούστας επάνω στην επιφάνεια του δέρματος και άλλες διαβρώσεις φάνηκαν στη μελέτη αυτή κατά 56,7%. Ιδιαίτερα όμως, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, θα πρέπει να προσέχουν τα άτομα που έχουν αυτοάνωσο του δέρματος. Ιδιαίτερα τα άτομα με λεύκη θα πρέπει να προσέξουν πάρα πολύ και να αποφασίσουν αν θέλουν να κάνουν όντως με τέτοια θεραπεία, επειδή μπορεί να είναι επιβλαβές και να προχωρήσει η λεύκη με τα πιο έντονα σημάδια ή να ξεσπάσει η λεύκη εφόσον υπάρχει ήδη μια τάση, μια κληρονομικότητα ή ένα άλλο αυτοάνωσο νόσημα. Η μεσοθεραπεία. Η μεσοθεραπεία είναι μια θεραπεία η οποία περιλαμβάνει την ενδοδερμική υποδόρια ένεση διαφόρων ουσιών με στόχο την αναγέννηση και τόνωση του δέρματος, της επιδερμίδας επιφανέκα και του υποδόριου ιστού. Ενώ η συγκεκριμένη θεραπεία υπάρχει και χρησιμοποιείται από το 1952, παρόλα αυτά δεν υπάρχουν αρκετές πληροφορίες όσον αφορά τα αυτοάνωσα νοσήματα. Πολλά συστατικά που χρησιμοποιούνται για τη μεσοθεραπεία δεν είναι πλήρως εξερευνησμένα και δεν έχουν υποβληθεί πάντοτε σε πλήρη έλεγχο. Άρα δεν μπορούμε να γνωρίζουμε αν τυχόν μπορεί να επιδράσει άσχημα σε αυτοάνωσο νόσημα ή όχι. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε με απόλυτη σαφήνεια αν υπάρχει έξαρση θηροειδικών παθήσεων, έξαρση
αυτοάνωσων νοσημάτων ή άλλων ανεπιθύμητων ενδείξεων σε άτομα με χρόνια ασθένεια αυτοάνωσο νόσημα. Κάτι όμως που έπεσε στην προσοχή μελετητών είναι ότι σε κάποιο από αυτά τα τονωτικά, σε κάποιες από αυτές τις ουσίες, από το μίξ αυτό ουσιών, υπήρχε τριοδοθυρονίνη, η οποία ουσία είναι ουσιαστικά η TAF3 που παράγει ο θηροειδής αδένας. Αυτό κατ' επέκταση έφερε μία ανισορροπία ορμονών στα άτομα, το οποίο κατέληξε σε μία υπερδραστηριότητα του οργανισμού, έναν τεχνητό υπερθυροειδισμό, όπου μπορούσε να γίνει πάρα πολύ επικίνδυνο αυτό για τους ασθενείς. Μόλις διακόπηκε η μεσοθεραπεία και δεν συνεχίστηκε αυτό, τακτικά αυτό καταλάγιασε πάλι και ευτυχώς επανήλθαν πάλι τα άτομα σε φυσιολογικές τιμές, όμως για αυτόν τον λόγο ακριβώς δεν συστήνουν οι γιατροί να το κάνουμε οπωσδήποτε, εκτός αν ο δερματολόγος εγγυάται απόλυτα ότι είναι ασφαλές το προϊόν και μεταφέρει στον ασθενή τις ενδείξεις και τις αντενδείξεις. Άρα εσύ έπειτα θα αποφασίσεις αν θέλεις να συνεχίσεις αυτή τη θεραπεία ή όχι. Έχεις σκεφτεί να κάνεις κάποια από αυτές τις θεραπείες? Θα ήθελα να μου σχολιάσεις από κάτω. Έχεις δει εσύ ωφέλη ή όχι? Έχεις ακούσει, έχεις μάθει από τους γιατρούς σου αντίστοιχα? Θα ήθελα να γίνει μια ανταλλαγή απόψεων. Σχολίασε μου από κάτω, θα χαρώ να δω το σχόλιο σου. Αν σου άρεσε το βίντεο, φυσικά να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου οπωσδήποτε και να κοινοποιείς τα βίντεο μου, έτσι ώστε να τα μάθουν περισσότερα άτομα και να γίνουμε μια μεγάλη παρέα εδώ στο Χασιμοτάκι, που θα ενημερωνόμαστε για παθήσεις του θηροειδούς, αυτοάνωσα νοσήματα, συνοδές πάθεις, συμπτώματα, όλα αυτά τα συναφή. Τα λέμε πάντα εδώ στο Χασιμοτάκι. Γεια!